Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος, καλώς ήρθατε στο κανάλι των Gearheads. Αυτές νομίζω ότι είναι οι αγαπημένες μου στιγμές, οι μέρες όπου παραλαμβάνουμε νέα πράγματα, ειδικά όταν αυτά τα πράγματα είναι δικά μου. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, πριν από μερικές μέρες είχαμε κάνει το πρώτο part από το PC Build για τον νέο μου υπολογιστή. Τότε μας λείπανε κάποια εξαρτήματα. Ήρθανε πλέον, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε στο δεύτερο βίντεο και φυσικά θα ακολουθήσει και ένα τρίτο μέρος, όπου εκεί θα δείξουμε κανονικά τη συναρμολόγηση, θα μιλήσουμε και για τις επιδόσεις του συστήματος κτλ. Να υπενθυμίσω για όσους δεν έχουν δει το πρώτο βίντεο, θα πέσει βέβαια και η σχετική καρτέλα. Στο πρώτο μέρος είχαμε μιλήσει για το κουτί, το τροφοδοτικό, το σύστημα της υδρόψυξης και τον επεξεργαστή και σε αυτό το μέρος θα μιλήσουμε για το motherboard, την κάρτα γραφικών, τα αποθηκευτικά μέσα και τις μνήμες. Πριν προχωρήσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά την Braintrust, η οποία σαν διανομέας μας βοήθησε να εντοπίσουμε όλα τα προϊόντα και να βάλουμε την παραγγελία. Ενώ θα ήθελα να τονίσω ότι οτιδήποτε βλέπετε σε αυτό εδώ το βίντεο είναι δικές μου επιλογές, είναι πράγματα τα οποία τα έχω πληρώσει κανονικά, οπότε δεν πρόκειται για κάποιο χορηγούμενο βίντεο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και νομίζω ότι θα ξεκινήσω με το motherboard. Εδώ λοιπόν είναι το motherboardάκι. Όσοι είχατε δει το πρώτο βίντεο θα θυμάστε ότι είχα διαλέξει ένα επεξεργαστή Ryzen της AMD, συγκεκριμένα έναν 5900X, οπότε λοιπόν έπρεπε να πάω με μια συμβατή πλατφόρμα και δεν θα μπορούσα να διαλέξω κάτι με λιγότερο από το νεότερο chipset της AMD, το X570. Καθώς η Braintrust είναι διανομέας της MSI, έπρεπε λοιπόν να διαλέξω ένα motherboard της MSI και συγκεκριμένα πήγα λοιπόν με το MPG X570 Gaming Pro Carbon Wi-Fi, σιδηρόδρομος, το καταλαβαίνω, αλλά όλα αυτά δικαιολογούνται από τα specs. Να πω εδώ ότι συνηθίζω έτσι να διαλέγω motherboard τα οποία είναι λίγο πιο απλά, με λιγότερα φρουφρού και αρώματα, όμως πήγα με το συγκεκριμένο για τρεις λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι είναι ένα motherboard το οποίο έχει τη δικιά του ασύρματη δικτύωση, υποστηρίζει Wi-Fi 6 και Bluetooth 5, το οποίο με ενδιαφέρει καθότι το σύστημα θα μετακινείται ανάμεσα σε δύο χώρους, στο προσωπικό μου και στο νέο στούντιο το οποίο ετοιμάζουμε. Ίσως κάποιοι να θυμάστε ότι το έχουμε αναφέρει. Αν μας αφήσουν φυσικά να το τελειώσουμε όλες αυτές τις καθυστερήσεις, τα άνοιξα, κλείσε της αγοράς κτλ. Τέλος πάντων, το PC λοιπόν θα μετακινείται ανάμεσα σε αυτούς τους δύο χώρους και επειδή το στούντιο δεν θα έχει ενσύρματη δικτύωση, θα καλύπτεται από Wi-Fi με ένα router το οποίο θα βρίσκεται αλλού. Ήθελα λοιπόν και εδώ να έχω μια ασύρματη δικτύωση εύκολη χωρίς να τραβάω περιττά καλώδια. Ο δεύτερος λόγος έχει να κάνει καθαρά με το θέμα της αποθήκευσης. Όπως θα δείτε και πιο κάτω, έχω πάει καθαρά με NVMe drives. Το συγκεκριμένο motherboard υποστηρίζει δύο M2 slots, τα οποία μάλιστα είναι και Gen 4, το οποίο τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι και τα δύο είναι PCI Express 4x4, οπότε λοιπόν έχω πάρα πολύ bandwidth, οπότε αν κάποια στιγμή αποφασίσω να αναβαθμίσω στο μέλλον τα αποθηκευτικά μου μέσα, δεν θα έχω απολύτως κανένα περιορισμό. Ο τρίτος λόγος έχει να κάνει καθαρά με την εμφάνιση. Όπως είχα σχολιάσει και στο πρώτο βίντεο, μου αρέσουν τα συστήματά μου να έχουν έτσι ένα λίγο πιο stealthy look και εδώ λοιπόν το Gaming Pro Carbon Wi-Fi είναι total black, έχει βέβαια εδώ τις λεπτομέρειες της Carbon, αλλά εμένα μου αρέσει έτσι που είναι αυτό το total black το look. Φυσικά δεν λείπει ο Mystic Light, ο φωτισμός RGB για όσους θέλουν και το φωτισμό. Από εκεί και πέρα έχει όλα τα καλούδια της MSI, έχει το σύστημα, το ενεργό σύστημα ψήξης, έχει μεγάλες δυνατότητες overclocking, μάλιστα εδώ το κουτί λέει ότι μπορεί να δώσει μέχρι και 45 A ή 540 W για όσους θέλουν να κάνουν ακραίο overclocking. Έχουμε ένα πολύ πλούσιο input-output bracket και όλες τις συνδέσεις που θέλουμε για το σύστημα. Και αφού μίλησα εδώ για το θέμα των αποθηκευτικών μέσων, ας μιλήσω για τα drives. Εδώ λοιπόν είναι τα δύο drives που έχω επιλέξει. Έχουμε λοιπόν δύο NVMe M2 drives της Samsung, η οποία νομίζω ότι είναι το gold standard σε ό,τι αφορά τους consumer SSD. Όπως βλέπετε έχω διαλέξει ένα drive των 500. Εδώ είναι λοιπόν το 500 GB και ένα drive του 1 TB. Εδώ θα μπει το λειτουργικό και οι βασικές εφαρμογές και εδώ θα μπουν όλα τα υπόλοιπα, games κτλ. Νομίζω έχουμε δείξει την πρόθεσή μας ότι θέλουμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να βάζουμε περισσότερο gaming περιεχόμενο στο κανάλι. Εδώ τα drive της Samsung νομίζω ότι πετυχαίνουν τη χρυσή τομή μεταξύ επιδόσεων αυτή τη στιγμή και λόγου απόδοσης προς τιμή. Είναι drives τα οποία έχουν ταχύτητες πάνω από 3.000 MB το δευτερόλεπτο και ένα κόστος το οποίο δεν είναι εξωφρενικό. Εδώ το drive το 500 είναι, αν θυμάμαι καλά, κοντά στα 90 ευρώ, ενώ το 1 TB είναι στα 180 ευρώ, οπότε νομίζω ένα κόστος το οποίο είναι λογικό. Φυσικά η Samsung έχει βγάλει και την νεότερη σειρά, την 980 Pro, η οποία είναι ακόμα πιο γρήγορη, μπορεί να φτάσει πάνω από τα 5.000 MB, όμως εκεί το κόστος ανεβαίνει πολύ, έχουμε μια διαφορά της τιμής
της τάξης του 50 με 60%, ενώ με βάση αυτά που διάβαζα, διαπίστωσα ότι μάλλον δεν θα μπορούσα να εκμεταλλευτώ τις ταχύτητες σε τυπικά σενάρια με ένα χρήστη, οπότε δεν υπήρχε λόγος να επομιστώ το επιπλέον κόστος αυτή τη στιγμή. Και πάμε λοιπόν και στο ζουμί της υπόθεσης, η οποία είναι η κάρτα γραφικών. Εδώ λοιπόν, νομίζω η στιγμή που όλοι περιμένατε, η κάρτα γραφικών. Ίσως κάποιος να πίστευε ότι εφόσον διάλεξα AMD πλατφόρμα θα πήγαινα και με κάποια Radeon κάρτα γραφικών. Νομίζω όμως ότι ακόμα οι κάρτες γραφικών της AMD δεν βρίσκονται στο σημείο των επιδόσεων που θα ήθελα. Δεν έχουν κάνει το άλμα, δεν έχουν ξεπεράσει ακόμα την Nvidia. Οπότε λοιπόν πήγα με GeForce σειρά 3000, RTX 3000 και συγκεκριμένα με μια 3070. MSI ξανά, καθότι όπως είπα η Brain Trust είναι διανομέας της MSI. Gaming X3 λοιπόν. Όπου τι σημαίνει αυτό, σημαίνει ότι έχουμε μια κάρτα γραφικών η οποία έχει το custom, το τριπλό σύστημα ψήξης της MSI, το Tri-Frozer 2, με τους 3 ανεμιστήρες Torx Fan 4, Core Pipes κτλ. Είναι μια κάρτα η οποία έχει χρονισμούς 100 MHz πάνω από τις αντίστοιχες Founders Edition. 3070 σημαίνει ότι έχω 5888 CUDA cores, τα οποία νομίζω ότι είναι μια καλή ισορροπία για επιδόσεις gaming και για επιδόσεις compute και video editing. Βέβαια, το θέμα με τις τιμές των καρτών γραφικών είναι ένα πονεμένο ζήτημα αυτή την περίοδο. Εγώ μάλλον ήμουν τυχερός καθότι η παραγγελία μπήκε πριν από τα Χριστούγεννα και η κάρτα μου βγήκε στα 740 ευρώ νομίζω, αλλά από ό,τι έχω δει οι τιμές της κάρτας γραφικών έχουν πάρει την ανιούσα και αν ισχύουν αυτά που διαβάζω θα ανεβούν ακόμα περισσότερο μόλις αλλάξει το κινέζικο έτος, το οποίο νομίζω γίνεται στις 12 Φεβρουαρίου, καθότι υπάρχουν ελλείψεις στις μνήμες GDDR6 και GDDR6X, οπότε παιδιά όσοι βρείτε μια καλή ευκαιρία, όταν πετύχετε μια κάρτα σε καλή τιμή, πάρτε τη γιατί τα πράγματα θα αγριέψουν στο αμέσως επόμενο διάστημα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο για την καρτούλα νομίζω, έχει και αυτή εδώ το Mystic Light, οπότε δεν θα έχω πρόβλημα να έχω το φωτισμό με μία εφαρμογή από το motherboard και σε ό,τι αφορά την τροφοδοσία, η MSI συστήνει τροφοδοτικό 650W, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα φυσικά σε αυτό το τομέα, καθότι μας έχει υπερκαλύψει Be Quiet με το κτίνος των 1200W που μας έστειλε. Και τελειώνοντας με την κάρτα γραφικών, πάμε να μιλήσουμε και για τις μνήμες. Τελευταίο part και το πιο ταπεινό ίσως part, αλλά αυτό το οποίο συμπληρώνει το σύστημα. Εδώ λοιπόν έχω ένα κοιτάκι της Corsair Vengeance RGB Pro, που σημαίνει λοιπόν ότι και εδώ έχουμε RGB φωτισμό, τον IQ το φωτισμό, ο οποίος είναι συμβατός εδώ με τα συστήματα φωτισμού που υποστηρίζουν όλοι οι κατασκευαστές, της Gigabyte το RGB Fusion, της MSI το Mystic Light και το Aura Sync της Asus, οπότε δεν θα έχω πρόβλημα να ελέγξω το φωτισμό στις μνήμες από το motherboard. Το συγκεκριμένο τώρα κοιτάκι, όπως βλέπετε εδώ, γράφει ότι είναι βελτιστοποιημένο για AMD Ryzen. Αν χρειαστεί να ψωνίσετε τις μνήμες και δεν ξέρετε δεν είσαστε σίγουροι για το αν είναι για Ryzen, αν διαβάσετε εδώ το σιδηρόδρομο, το κωδικό, θα δείτε ότι γράφει εδώ ένα CMW32GX bla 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 Z3600 και αυτό το Z στον κωδικό είναι αυτό που δηλώνει ότι είναι βελτιστοποιημένο για τους επεξεργαστές τους Ryzen της AMD. Εδώ λοιπόν έχω ένα κοιτάκι το οποίο είναι 32 GB με δύο ντυμάκια λοιπόν 2x16, χρονισμούς 3600, το motherboard φτάνει μέχρι τα 4400, οπότε έχω αρκετό περιθώριο και έχουμε και ένα latency NCL18. Τα 32 GB νομίζω ότι είναι καλά, έτσι ένα καλό balance και για το gaming και για το editing, αλλά πάντα αν χρειαστώ παραπάνω μπορώ να προσθέσω ακόμα ένα ντυμάκι, άλλα 32 σε περίπτωση που δω ότι δεν φτάνουν. Αυτά λοιπόν με τα parts, νομίζω ότι δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Θα ακολουθήσει το τρίτο μέρος του βίντεο που εκεί θα κάνουμε πια το PC build και θα δείξουμε και τις επιδόσεις του συστήματος. Φυσικά υπάρχουν διάφορες ακόμα εκκρεμότητες σε ό,τι αφορά τα περιφερειακά τα οποία θα συνδέσω πάνω στο σύστημα και ειδικά σε ό,τι αφορά την οθόνη, όπου εκεί είμαι πολύ ψήρας και πάρα πολύ περίεργος. Οπότε, παιδιά, μην παραξενευτείτε αν δείτε διάφορες οθόνες να παραλάβουν από το κανάλι το επόμενο διάστημα μέχρι να αποφασίσω τι οθόνη θα αγοράσω. Αν φυσικά έχετε κάποιο σχόλιο να κάνετε είτε για τα parts που διαλέξαμε είτε για τα περιφερειακά που μπορούμε να συνδέσουμε στη συνέχεια, παρακαλώ πολύ γράψτε από κάτω στα σχόλια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι μας για να ενημερώνεστε για την ανεβάζουμε. Μέχρι την επόμενη παρουσίαση, να είστε όλες και όλοι καλά.